Καλησπέρα φίλες και φίλοι, είμαι ο Γιώργος, παρακολουθείτε το κανάλι Παραγωγός TV και σας καλωσορίζω σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη στήριξη που δείξατε στο προηγούμενο βίντεο. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος και με αυτή την θετική ενέργεια που μου έχετε δώσει και με αυτή την δύναμη να συνεχίσω να σας βοηθάω και να με βοηθάτε όσο μπορώ και όσο μπορείτε. Το σημερινό θέμα του βίντεο, όπως είχατε δει και στην ανάρτηση που είχα κάνει πριν κάποιες μέρες, είναι τι λίπασμα να χρησιμοποιήσω σε κάθε φάση παραγωγής ενός δέντρου. Όπως όλοι γνωρίζουμε, τα δέντρα δεν έχουν σε όλες τις φάσεις παραγωγής τους την ίδια ανάγκη από ένα συγκεκριμένο θρεπτικό συστατικό. Θέλουν μια ποικιλία ώστε να μπορούν να καλύπτουν όλες τις ανάγκες τους. Όταν βάζουμε ένα δέντρο είτε στο έδαφος είτε στη γλάστα, κατά προτίμηση τις νάνες ποικιλίες δέντρων, εμείς θέλουμε να δώσουμε στο δέντρο μας ζωηρή ανάπτυξη, ζωηρό ριζικό σύστημα και έντονο πράσινο χρώμα στα φύλλα του. Τι κάνουμε? Όταν μεταφυντεύουμε, φίλοι μου και φίλες μου, ένα δέντρο στο καινούριο του περιβάλλον, τους πρώτους 2 με 3 μήνες καλό είναι να χρησιμοποιούμε ένα ισορροπημένο λίπασμα 20-20-20. Θα σας το βάλω και φωτογραφία εδώ να το δείτε. Είναι μπλε κρυσταλλικό, είναι ισορροπημένο, έχει όλα τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά για να φτιάξει το δέντρο μας ένα πολύ υγιές ριζικό σύστημα, για να φτιάξει ένα φανταστικό πράσινο χρώμα στα φύλλα του, τη λεγόμενη χλωροφύλλη, και για να έχει μια φανταστική και ζωηρή ανάπτυξη που θα μας κάνει να χαρούμε πάρα πολύ. Όμως, όταν ξεκινήσει να μπαίνει στην φάση της ανθοφορίας και της καρπόδησης, μειώνουμε το άζωτο και δίνουμε πιο πολύ έμφαση στο κάλιο. Γιατί αυτό? Το κάλιο, παιδιά, είναι ένα πολύ ωφέλιμο θρεπτικό συστατικό κατά τη διάρκεια της καρπόδησης και ανθοφορίας των δέντρων. Όταν ένα δέντρο έχει την απαιτούμενη ποσότητα καλίου, τόσο πιο γλυκά και ζουμερά είναι τα φρούτα και τόσο πιο σωστά μεγαλωμένα. Οπότε, όταν το φυτό μας, το δέντρο μας, μπει στην φάση της ανθοφορίας και της καρπόδησης, προτιμάμε να του βάζουμε μέχρι να φύγει η ανθοφορία και να κάνουμε συγκομιδή του καρπού από το δέντρο μας ένα λίπασμα 5-10-42. Θα σας το δείξω εδώ τώρα. Είναι ένα λίπασμα πλούσιο σε κάλιο, το οποίο κάλιο βοηθάει πάρα πολύ στην καρπόδηση, που είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό γεγονός να συμβαίνει στα δέντρα μας. Είναι πάρα πολύ καλό να έχουμε πλούσια καρπόδηση και να έχουμε όσο πιο μειωμένη πτώση των άνθων γίνεται. Γιατί, τι συμβαίνει? Αν στην φάση της ανθοφορίας και της καρπόδησης δίνουμε άζωτο στο δέντρο, τι θα γίνει? Το άζωτο δεν βοηθάει τους καρπούς να βγουν σωστοί, δεν βγαίνουν όμορφοι, αρχίζουν τα προβλήματα, σκάνε, ανοίγουνε, δεν μεγαλώνουν σωστά, δίνει έμφαση στο φυτό στην βλάστηση. Το άζωτο αυτή τη σημασία έχει, να δίνει έμφαση στην ανάπτυξη, και γενικά υπάρχουν πολλά θέματα με τους καρπούς. Δεν διατηρούνται σωστά και τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα, αφού κοπούν στο ψυγείο. Έχει πολλά θέματα το άζωτο κατά τη διάρκεια της καρποφορίας, οπότε το αποφεύγουμε. Άζωτο δίνουμε κατά τη διάρκεια μετά τη συγκομιδή. Εκεί είναι η κατάλληλη στιγμή να δώσουμε στο φυτό μας άζωτο, να αναπληρώσει δυνάμεις για να είναι έτοιμο για την επόμενη παραγωγική χρονιά. Οπότε προτιμάμε το λίπασμα 5-10-42 κατά τη διάρκεια της καρποφορίας και της ανθοφορίας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρουμε τι δίνουμε στα φυτά μας. Είναι όπως είμαστε εμείς. Ο άνθρωπος δεν έχει πάντοτε την ίδια ανάγκη από υδατάνθρακα και πρωτεΐνη.
θέλει να υπάρχει ένα πρόγραμμα στη διατροφή του. Έτσι είναι τα δέντρα, παιδιά. Όταν λοιπόν δώσουμε την κατάλληλη ποσότητα καλίου κατά τη διάρκεια της ανθοφορίας της καρπόδης στα δέντρα μας, θα δούμε μεγάλη διαφορά στην ανθοφορία. Θα έχει πολύ πιο έντονη ανθοφορία, πιο έντονη καρπόδοση, θα έχει πολύ πιο ζουμερούς, γλυκούς και φανταστικούς καρπούς. Θα είναι πολύ πιο γλυκά. Να ξέρετε, παιδιά, ότι ένα φρούτο όσο πιο γλυκό είναι, πάνω να πει ότι έχει λιπανθεί περισσότερο με κάλιο. Όσο πιο αγλυκό είναι, παίζει ρόλο βέβαια και η ποικιλία, παίζει ρόλο οι συνθήκες, το χώμα, παίζουν πολλά, αλλά ο βασικός ρόλος του καλίου είναι να δίνει γεύση και γλυκάδα στα φρούτα. Αυτό θέλω να το γνωρίζετε. Βοηθάει και πάρα πολύ στην ανθοφορία. Και κάτι άλλο που θέλω να σας πω, πολύ βασικό, είναι ότι το συγκεκριμένο λίπασμα, το 5-10-42, θα το βάζετε, θα τα ξεκινήσετε να το εφαρμόζετε από τη μέρα που θα δείτε ότι έχουν εμφανιστεί τα μπουμπούκια. Μόλις δείτε ότι έχουν εμφανιστεί τα μπουμπούκια, θα κάνετε μία χρήση, θα βάλετε όση ποσότητα αναγράφει και όσοι θα σας πούν στο φυτόριο που θα το προμηθευτείτε και θα ποτίσετε το δέντρο σας. Αφού ανθίσει, θα αφήσετε να περάσει η φάση της ανθοφορίας, να αρχίζουν τα άνθη να δένουν καρπούς, και αφού δέσουν καρπούς, τότε θα ξεκινήσετε να ξαναδίνετε λίπασμα στο φυτό σας. Γιατί σας το τονίζω αυτό? Τα άνθη είναι πάρα πολύ ευαίσθητα στα υψηλά ποσοστά υγρασίας και στην υπερβολική λίπανση. Αν υπερβάλλουμε στη λίπανση κατά τη διάρκεια της ανθοφορίας, υπάρχει κίνδυνος να αντιδράσει στο φυτό και να μας ρίξει όλα τα άνθη, με αποτέλεσμα να μην έχουμε καρπό. Κάτι το οποίο εμείς δεν θέλουμε. Εμείς αυτό που θέλουμε είναι να έχουμε όσο περισσότερη παραγωγή γίνεται. Οπότε κάνουμε μια χρήση του λιπάσματος 5-10-42 αφού εμφανιστούν τα μπουμπούκια και πριν ανοίξουν. Αφού ανοίξουν οι άνθη, σταματάμε, ποτίζουμε μία φορά την εβδομάδα, και αυτή, αν ευνοούν οι συνθήκες, αν έχουμε υγρασία, το αποφεύγουμε για να μην μας ρίξει την άνθη. Και αφού ξεκινήσει η καρπόδηση, πάλι μία φορά το μήνα, δεν θέλει υπερβολές, επαναλαμβάνουμε τη χρήση με το λίπασμα ψηλής περιεκτικότητας καλίου, ώστε να βοηθήσουμε το δέντρο μας να βαστίξει τους καρπούς, να τους μεγαλώσει σωστά και να τους κάνει ακόμα πιο γλυκούς και ζουμερούς. Πάμε για το τι λίπασμα πρέπει να βάλουμε μετά την συγκομιδή των καρπών. Παιδιά, επειδή τα δέντρα όταν μεγαλώνουν τους καρπούς δίνουν ό,τι χυμούς και ό,τι θρεπτικά συστατικά έχουν, τα δίνουν στους καρπούς να τους μεγαλώσουν. Και στην ουσία αποδυναμώνονται, χάνουν δύναμη. Είναι όπως είμαστε εμείς οι άνθρωποι. Όταν έχουμε ένα τραύμα, ο οργανισμός μας κουράζεται για να γίνει η αποθεραπεία. Και χρειαζόμαστε κάποιες βιταμίνες να ενισχύσουμε πάλι τον οργανισμό μας. Έτσι είναι τα φυτά. Αφού κάνουμε τη συγκομιδή, είναι πάρα πολύ σημαντικό να κάνουμε χρήση του λιπάσματος 20-20-20. Είναι ισορροπημένο, έχει την κατάλληλη ποσότητα αζότου για να δώσουμε ξανά στο φυτό δύναμη, να το ξαναδυναμώσουμε για να είναι έτοιμο για την επόμενη χρονιά. Είναι πάρα πολύ σημαντικά αυτά που σας λέω. Τα δέντρα, παιδιά, θα σας πω κάτι. Δεν είναι ότι πήραμε ένα δέντρο, το βάλαμε είτε στον κήπο μας είτε στο περιβόλι μας, του ρίχνουμε λίγο νερό και έχουμε την απέτηση να μας δώσει. Πρέπει να το φροντίσουμε, πρέπει να το κλαδεύουμε σωστά, πρέπει να του δίνουμε το φαΐ του, πρέπει να το ψεκάζουμε με βιολογικά μέσα. Εντάξει, κάποιες φορές δυστυχώς αναγκαζόμαστε και χρησιμοποιούμε και τα χημικά, γιατί κατά τα ψέματα, όσο και να μην τα γουστάρω κι εγώ, κάνουν φανταστική δουλειά. Αυτά είχα να σας πω. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο.
θέλω και πάλι να σας ευχαριστήσω μέσα την καρδιά μου για την υποστήριξη που έχετε δείξει. Το εκτιμάω πάρα πολύ και εύχομαι να συνεχίσουμε να είμαστε μια μεγάλη παρέα και να βοηθάει ο ένας τον άλλον. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like, μια εγγραφή και κοινοποιήστε το σε όποιον φίλο σας θέλετε και θέλει να του λυθούν οι απορίες. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια ό,τι προβληματισμό και απορίες έχετε και θα τα συζητάμε στα επόμενα βίντεο. Ευχαριστώ για όλα. Αυτό ήταν το βίντεο. Μέχρι το επόμενο, να είστε όλοι και όλες καλά, να προσέχετε και υγεία και ευλογία να έχουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια.